Tocmai ziceam că pe 87-35 au posturi italieni. Și aici e liniște. Aici e unul foarte puternic. Ένα του γελάκι, ένα του βλέμμα και θέλετε να του χαρίσετε τον κόσμο. Τώρα μπορείτε, γιατί τώρα ένα νέο μεγάλο ανατέλο άνοιξε αποκλειστικά για το μωρό σας. Με λύσεις για όλες τις ανάγκες στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Νέο ανατέλο. Εξερευνήστε τα 500 πιο όμορφα τετραγωνικά μέτρα της πόλης στη Στέλιου Κωτιάδη 6 και Εργάνης Αθηνάς δίπλα στη ΣΕΙ. Νέο μεγάλο ανατέλο. Και χαρίστε του τον κόσμο. Μάνα! Αγόρι μου! Ήρθα, μάνα μου! Κάτσε, αγόρι μου, κάτσε να μου το πεις. Πώς ήταν στο Νεπάλ?